Θα ήθελα να ευχαριστήσω την νοσηλευτική υπηρεσία για το τιμητικό κάλεσμα να συμμετάσχουμε σε αυτό το στρογγυλό τραπέζι όσον αφορά το σύνδρομο μετά τη μοναδεντατική θεραπεία. Ο κύριος Σιδηράς μας είπε πολύ εμπεριστατωμένα τη σημασία της πρώιμης κινητοποίησης. Εγώ θα αναφερθώ κατά κύριο λόγο στην αποκατάσταση μετά τη μονάδα εντατικής θεραπείας. Το πρόβλημα έχει αναγνωριστεί εδώ και από πολλά χρόνια, όπως επισημαίνει ο κύριος Σιδηράς. Η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Εντατικής Θεραπείας το 2008 εξέδωσε το πρώτο statement όσον αφορά το τι πρέπει να γίνεται μετά την έξοδο του ασθενή από τη μονάδα εντατικής θεραπείας. Ωστόσο, το 2009 έρχονται οι πρώτες κατευθυντήριες οδηγίες και η αναθεώρησή τους το 2017 για να υπογραμμίσουν ότι ο ασθενής αυτός δεν έχει μόνο λειτουργικά ελλείμματα, υπάρχουν και νοητικές, γνωσιακές και ψυχολογικές διαστάσεις στο πρόβλημα. Υπογραμμίζεται η ανάγκη ενός οργανωμένου σχεδίου, πρώιμη αναγνώριση από μέσα από τη μονάδα εντατικής θεραπείας, οριοθέτηση στόχων και διαρκής επαναπροσδιορισμός τους, πρώιμη παρέμβαση, εμπλοκή της οικογένειας και διαρκής επανέλεγχος. Συνεχίζουμε με νέες οδηγίες που έρχονται το 2013 και τις νεότερες του 2017 όσον αφορά την παροχή φροντίδας από μέσα από τη μονάδα εντατικής θεραπείας. Ο ασθενής πρέπει να αξιολογείται σε καθημερινή βάση. Απαιτείται ένα πενθήμερο πρόγραμμα αποκατάστασης διάρκειας μισής ώρας με 45 λεπτά. Εδώ έρχεται το θέμα του προσωπικού, η έλλειψη προσωπικού, η έλλειψη εργαλείων. Όπως πολύ εμπεριστατωμένα μας παρουσίασε η κυρία Μερκάκη, πρέπει να προσέχουμε τους ασθενείς με θέματα κατάποσης και επικοινωνίας. Ενώ βλέπουμε ότι και το 2018 έχουμε τις πρώτες μελέτες όσον αφορά την ποιότητα παροχής φροντίδας σε αυτούς τους ασθενείς. Τι είναι η διαδικασία αποκατάστασης? Πρόκειται για μια δυναμική διαδικασία, όπου έχουμε επαναλαμβανόμενες αξιολογήσεις. Όπως είπαμε, πρέπει να επαναπροσδιορίζονται οι στόχοι, αν όχι σε καθημερινή ή σε εβδομαδιαία βάση. Πρέπει να εμπλέκουμε την οικογένεια. Ένα πρόγραμμα που ως επίκεντρο πρέπει να είναι τόσο ασθενής όσο και η οικογένειά του. Και όπως πολύ σωστά αναφέρει συνέχεια ο καθηγητής ο κύριος Νανάς, η ομάδα αποκατάστασης πρέπει να είναι διεπιστημονική. Όλοι έχουμε το ρόλο μας σε αυτή την προσπάθεια. Τα προγράμματα αποκατάστασης συνήθως είναι προοδευτικά. Βλέπουμε την αρθογραφία ότι η κινητοποίηση, η άσκηση και η αποκατάσταση ξεκινάει μέσα από τη μονάδα εντατικής θεραπείας. Έχει μια πληθώρα μελετών όσον αφορά την εφαρμογή του ηλεκτρονευρημικού ερεθισμού μέσα στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Τα προγράμματα αποκατάστασης θα πρέπει να συνεχίζονται τόσο στον όροφο όσο και κατοίκων, για τους ασθενείς που μπορούν και πηγαίνουν στο σπίτι, ή σε κέντρα αποκατάστασης. Αυτό συνήθως που περιλαμβάνει ένα πρόγραμμα αποκατάστασης είναι η πρώιμη κινητοποίηση ηλεκτρονευρημικός ερεθισμός. Βλέπουμε στην αρθογραφία ότι υπάρχει συνταγογραφημένη καρδιοαναπνευστική αποκατάσταση. Συνήθως η άσκηση συνδυάζεται με διατροφή και αυτό το θέλουμε, άσχετα αν το μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών μας, όπως έδειξε και ο κύριος Σιδηράς, δεν παίρνει διατροφικά συμπληρώματα. Συνήθως δίνεται ένα εγχειρίδιο ασκήσεων και με συμβουλές όσον αφορά τη διαχείριση του ψυχολογικού τραύματος. Μεγάλο ρόλο αρχίζουν και διαδραματίζουν οι κλινικές παρακολούθησεις. Μας μίλησε πολύ αναλυτικά ο κύριος Σιδηράς. Ενώ έχουμε και πρώτες μελέτες όσον αφορά την τηλεποκατάσταση και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να βλέπουμε και το ρόλο που διαδραματίζει και η εικονική πραγματικότητα στην αποκατάσταση αυτών των ασθενών. Τα προγράμματα κινησιοθεραπείας περιλαμβάνουν ασκήσεις ενδυνάμωσης, διατάσεις, ασκήσεις λειτουργικότητας, ισορροπίας, ασκήσεις βάδισης. Εξαρτάται από τις δυνατότητες, τις ικανότητες και την αντοχή που έχει ο ασθενής για να μπορέσουμε να συνταγογραφήσουμε το ακριβές πρόγραμμα. Και να δούμε λίγο διεξοδικά την αρθογραφία. Θα έρθω λίγο στο 2013, γιατί η Ντένεχη με την ομάδα της για μένα και πιστεύω για την ερευνητική κοινότητα έφτιαξε την πιο ολοκληρωμένη παρέμβαση. Ξεκίνησε να παρακολουθεί τους ασθενείς από τη μονάδα εντατικής θεραπείας, όντας υπομηχανικό αερισμό συστήνει να γίνεται 15 λεπτά άσκηση την ημέρα, ενώ καθώς ο ασθενής αποσυνώνεται και είναι εκτός μηχανικού αερισμού, βλέπουμε ότι διπλασιάζεται αυτός ο χρόνος. Ενώ στον όροφο συστήνει δύο φορές ημερησίως 30 λεπτά άσκησης. Και σιγά σιγά βλέπουμε ότι εκτός του νοσοκομείου το πρόγραμμα αρχίζει και αυξάνεται. Προσθέτονται και άλλα εργαλεία, κυκλοεργόμετρα, ασκήσεις λειτουργικότητας, βαδιστικές ασκήσεις.
Αυτό που μας κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση γενικότερα στα αποτελέσματα των περισσότερων μελετών είναι το γεγονός ότι η ομάδα παρέμβασης με την ομάδα ελέγχου στο τέλος της αξιολόγησής τους δεν παρουσιάζουν σημαντικές διαφορές. Δίπλα βλέπουμε ένα γράφημα που μας παρουσιάζει τα ευρήματα από το 6-Minute Walk Test, ένα εργαλείο ουσιαστικά που αξιολογεί η αντοχή λειτουργικότητα. Βλέπουμε ότι αν και οι δύο ομάδες ξεκίνησαν από διαφορετικό σημείο, βλέπουμε ότι η ομάδα ελέγχου ήταν σε καλύτερη λειτουργική κατάσταση σε σχέση με την ομάδα παρέμβασης, φτάνουν να έχουν ουσιαστικά το ίδιο αποτέλεσμα στο τέλος, δηλαδή 12 μήνες μετά την έξοδο της μονάδας εντατικής θεραπείας. Αυτό που υπογραμμίζουν οι ερευνητές είναι η απότομη καμπύλη που παρατηρείται στο γράφημα από την έξοδο στη μονάδα μέχρι τους 3 μήνες, που δηλώνει τον μεγαλύτερο βαθμό βελτίωσης που παρουσιάστηκε στην ομάδα παρέμβασης. Είναι πολύ σημαντικό, αυτοί ξεκίνησαν πιο χαμηλά, πιο άσχημα και κατάφεραν ουσιαστικά να φτάσουν την ομάδα ελέγχου και να πορευθούν παράλληλα. Δείχνει δηλαδή τον βαθμό βελτίωσης που ήταν σαφώς μεγαλύτερος. Θα πάμε τώρα πίσω στην πρώτη μελέτη που πραγματοποιήθηκε το 2003, όπως ανέφερε και στην ιστορική αδρομή ο κ. Σιδέρας, που μου άρεσε πάρα πολύ, από την ομάδα των Jones και των συνεργατών. Εδώ βλέπουμε τους ασθενείς μετά τη μονάδα εντατικής θεραπείας. Τους δόθηκε ένα εγχειρίδιο που περιελάμβανε 93 σελίδες με ασκήσεις και συμβουλευτική. Ένα εγχειρίδιο που έπρεπε να το χρησιμοποιήσουν για 6 εβδομάδες. Αξιολογήθηκε το άγχος, το μετατραυματικό στρες και η λειτουργικότητα. Παρατηρήθηκε ότι υπήρχε σημαντική βελτίωση στους δείκτες της λειτουργικότητας, όπως αυτό αξιολογήθηκε με το SF36, αλλά όπως και μας ανέφερε και ο κύριος Σιδηράς, βλέπουμε ότι αυτοί οι ασθενείς δεν κατάφεραν να φτάσουν το συνήθι πληθυσμό, τη λειτουργικότητα του συνήθι πληθυσμού. Η μελέτη επίσης διαπίστωσε ότι δεν υπήρξε καμία μεταβολή όσον αφορά το άγχος και το μετατραυματικό στρες μεταξύ των δύο ομάδων, δηλαδή δεν υπήρξε διαφορά όσον αφορά την παρέμβαση. Παραμένουμε στα προγράμματα αποκατάστασης που είναι επικεντρωμένα στο σπίτι και βλέπουμε μια μελέτη των Elliot και των συνεργατών, όπου έχουμε 8 εβδομάδες παρέμβασης. Οι ασθενείς αυτοί έπαιρναν ένα πρόγραμμα αποκατάστασης από το νοσοκομείο, στο οποίο πάνω είχαν εκπαιδευτεί. Έπρεπε να το πραγματοποιούν στο σπίτι τους. Είχε πρόγραμμα με ασκήσεις ενδυνάμωσης, βάδιση, αναπνευστικές ασκήσεις. Πάλι εδώ αξιολογείται η λειτουργικότητα και η ποιότητα ζωής και βλέπουμε ότι δεν υπάρχει διαφοροποίηση τόσο στη λειτουργικότητα όσο και στη φυσική αποκατάσταση μεταξύ των δύο ομάδων. Και αρχίζουμε εδώ να έχουμε και τα πρώτα ερωτηματικά. Δηλαδή, τι είναι αυτό που φταίει όσον αφορά και δεν βλέπουμε αποτελεσματικότητα. Είναι το γεγονός ότι ο πληθυσμός της μονάδας εντατικής θεραπείας είναι πολύ ετερογενής. Έχουμε δηλαδή ασθενείς με διαφορετικές συνοσηρότητες. Είναι η συμμόρφωση του ίδιου του ασθενή να κάνει ένα πρόγραμμα από μόνος του. Είναι χαρακτηριστικό στις περισσότερες μελέτες δεν υπάρχει παρουσία του φυσικοθεραπευτή. Δηλαδή, ο ασθενής καλείται από μόνος του να πραγματοποιήσει κάποιες ασκήσεις και δεν ξέρω κατά πόσο όλοι οι ασθενείς έχουν αυτή τη δυνατότητα να το κάνουν. Πολλοί μιλάνε και για την φυσική αποκατάσταση που έρχεται μετά το χρόνο. Γι' αυτό ουσιαστικά στο τέλος του προγράμματος βλέπουμε τις δύο ομάδες να μην έχουν διαφοροποίηση. Ωστόσο, στη μελέτη των ΣΕΛ και συνεργατών, η οποία είναι το 2019, έχουμε την εφαρμογή ακριβώς του ίδιου προγράμματος και με μικρότερο χρονικό διάστημα, στις 4 εβδομάδες. Ωστόσο, εδώ αυτό που τροποποιήθηκε είναι ότι το ρόλο του φυσικοθεραπευτή έπαιξε ο φροντιστής. Δηλαδή, εκπαιδεύτηκε ο φροντιστής να πραγματοποιεί τις ασκήσεις μαζί με τον ασθενή και να τον επιβλέπει, με κύριο στόχο ουσιαστικά να βελτιωθεί η συμμόρφωση. Και παρατηρήθηκε ότι σε αυτή τη μελέτη όντως υπήρξε σημαντική διαφορά όσον αφορά τη βελτίωση της λειτουργικότητας των ασθενών της παρέμβασης. Κάτι άλλο που έχει αρχίσει να αξιολογείται είναι ο χρόνος. Ο κατάλληλος χρόνος για να ξεκινήσει αποκατάσταση. Για μένα δεν υπάρχει κατάλληλος χρόνος, όσο πιο σύντομα τόσο το καλύτερο. Ωστόσο, φαίνεται ότι κάποιοι ασθενείς αργούν να μπουν σε διαδικασία αποκατάστασης. Οπότε, πραγματοποιήθηκε μια διεθνής μελέτη από τους, μια εθνική μελέτη από τους ΛΕΙ και τους συνεργάτες, όπου έχουμε 49.000 ασθενείς.
και αξιολογήθηκε κατά πόσο η πρώιμη ένταξη σε ένα πρόγραμμα καρδιοαναπνευστικής αποκατάστασης σε σύγκριση με την καθυστερημένη ένταξη μπορεί να συμβάλλει στη μείωση της θνησιμότητας και στη μείωση των ισοεμιγωγών και βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα είναι υπέρ της πρώιμης ένταξης στην μονάδα αποκατάστασης. Τόσο τα ίδια τα αποτελέσματα, όσο και το γεγονός ότι αρκετοί ασθενείς καθυστερούν να βρουν τον δρόμο τους προς την αποκατάσταση, έχει αρχίσει να μας προβληματίζει. Οπότε υπήρξαν αρκετές μελέτες, θα σας παρουσιάσω δύο, όσον αφορά τους παράγοντες για τους οποίους που φαίνεται να εμπλέκονται στο κομμάτι αυτό. Παράγοντες πάρα πολύ. Η ίδια η κατάσταση του ασθενή, η βαρύτητα των επιπλοκών, πολλές φορές μας φοβίζουν. Φοβίζουν το προσωπικό, την επιστημονική ομάδα, για την πρώιμη έναρξη της αποκατάστασης. Υπάρχουν παράγοντες όσον αφορά την κουλτούρα, όσον αφορά παράγοντες της συνεργασίας, της συνειδητοποίησης από τους επαγγελματίες υγείας της σοβαρότητας του προβλήματος. Πολλοί πιστεύουν ότι θα βελτιωθεί λίγο ο ασθενής και μετά θα τον εντάξουμε στην αποκατάσταση. Η έλλειψη προσωπικού, η έλλειψη υποδομών, ακόμα και η γεωγραφία πολλές φορές, δηλαδή το γεγονός ότι οι ασθενείς μένουν σε απομακρυσμένες περιοχές από την ομάδα αποκατάστασης αποτελεί εμπόδιο. Ενώ βλέπουμε εδώ πέρα, όταν ερωτήθηκε γιατροί, οι νοσηλευτές και το λοιπό ιατρικό προσωπικό και επαγγελματίες υγείας, τι πιστεύετε ότι φταίει για το γεγονός ότι υπάρχουν εμπόδια στην αποκατάσταση, βλέπουμε και αυτοί μας αναφέρουν ο γιατρός δεν παραπέμπει για αποκατάσταση. Έτσι. Και βλέπουμε ότι είναι άξιου απορίας ότι είναι αρκετά 50% του ποσοστού αναφέρουν ότι δεν υπάρχει έγκαιρη παραπομπή. Δεν υπάρχει προσωπικό πάλι, δεν υπάρχει χρόνος και χώρος για τα προγράμματα αποκατάστασης. Τα ίδια τα προβλήματα που παρουσιάζει ο ασθενής, το παραλήρημα της μονάδας, η ευερεθιστότητα, η καρδιοαναπνευστική του κατάσταση, η παχυσαρκία, καθώς και ένα καινούριο σύνδρομο, το σύνδρομο, το frailty syndrome ευπάθειας, που αρχίζει να προσδιορίζει όλο αυτό το σύνολο των προβλημάτων που έχει αυτός ο ασθενής. Στο νοσοκομείο μας πραγματοποιήθηκε μία μελέτη από τον καθηγητή τον κύριο Νανά και την ομάδα. Μετά τη μονάδα εντατικής θεραπείας αξιολογήσαμε ασθενείς και τους χωρίσαμε σε δύο ομάδες, την ομάδα παρέμβασης και την ομάδα ελέγχου, με τη σκοπό την εφαρμογή ηλεκτρονευρομυϊκού ερεθισμού και ενός εξατομικευμένου προγράμματος αποκατάστασης, ενώ η ομάδα ελέγχου έκανε ψευδή ηλεκτρονευρομυϊκό ερεθισμό και συνήθη φροντίδα με στόχο να αξιολογήσουμε την αποτελεσματικότητα του ηλεκτρονευρομυϊκού ερεθισμού μετά την έξοδο των ασθενών από τη μονάδα εντατικής θεραπείας. Χρησιμοποιήθηκε ένα διφασικό ρεύμα συχνότητα 45 Hz. Εφαρμόστηκε στο νέο εξοπλατή στο μακρύ περονιαίο 7 συνεδρίες τη εβδομάδα διάρκειας 55 λεπτών. Η ένταση αυξανόταν σταδιακά ώστε να έχουμε ορατή ή τουλάχιστον ψηλαφητή σύσπαση. Στην ομάδα ελέγχου έγινε ακριβώς η ίδια εφαρμογή, ωστόσο δεν χρησιμοποιούσαμε ένταση ώστε να μην υπάρχει σύσπαση. Αξιολογήθηκαν 878 ασθενείς, από τους οποίους 128 πληρούσαν τα κριτήρια και εντάχθηκαν στην μελέτη μας. Βλέπουμε ότι 63 ασθενείς οδηγήθηκαν στην ομάδα παρέμβασης, 65 στην ομάδα ελέγχου. Και στην έξω από το νοσοκομείο αξιολογήθηκαν οι 54 και 58 αντίστοιχα. Εδώ βλέπουμε τα χαρακτηριστικά των ασθενών. Δεν υπάρχει διαφοροποίηση μεταξύ των δύο ομάδων. Αν και διαπιστώσαμε ότι στην έξοδο από το νοσοκομείο οι δύο ομάδες δεν διαφέρουν όσον αφορά τη μυϊκή ισχύ και τη λειτουργικότητα και την ποιότητα ζωής, αυτό μας προβλημάτισε, γιατί διαπιστώσαμε ότι υπήρχαν κάποιοι ασθενείς οι οποίοι παρουσίαζαν μυϊκή αδυναμία της ΜΕΘ και βλέπουμε ότι αυτοί οι ασθενείς παρουσίασαν μια σημαντική βελτίωση στη μυϊκή ισχύ. Οπότε πήραμε σε μια δεύτερη ανάλυση τους ασθενείς που είχαν μυϊκή ομάδα της μονάδας και αξιολογήσαμε το ποσοστό βελτίωσης της MRC μυϊκής ισχύος
στην πρώτη και δεύτερη εβδομάδα και διαπιστώσαμε ότι αυτοί οι ασθενείς είχαν και το μεγαλύτερο ποσοστό βελτίωσης, δηλαδή είχαν σημαντική βελτίωση σε σχέση με τους ασθενείς που δεν κάνανε παρέμβαση. Αυτός μας έδειξε ουσιαστικά ότι μάλλον ο ηλεκτρονευρομυϊκός ερεθισμός είναι το κλειδί για να βοηθήσουμε τους ασθενείς που παρουσιάζουν μεγάλη έκπτωση μυϊκής ισχύς να ακολουθήσουν ένα ενεργητικό πρόγραμμα άσκησης, στο να ενταχθούν σταδιακά στην ενεργητική αποκατάσταση και να φτάσουν στο τέλος, στην έξοδο του νοσοκομείου, να έχουν ουσιαστικά την ίδια ισχύ λειτουργικότητα με τους ασθενείς της ομάδας ελέγχου. 2 λεπτά. Με έχει καλύψει σε αυτό το κομμάτι ο κύριος Σιδηράς όσον αφορά την κλινική παρακολούθηση, οπότε δεν θα πω πάρα πολλά. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει ένα γιατρείο παρακολούθησης μοναδάς εντατικής θεραπείας και αποτελεί πρόταση και για το δικό μας νοσοκομείο. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να αναγνωρίζουμε τους ασθενείς που χρειάζονται αποκατάσταση και το πιο σημαντικό από όλα να μπορούμε να κάνουμε διαχωρισμό εκείνων των ασθενών που χρειάζονται αποκατάσταση και οργανωμένη αποκατάσταση από εκείνους ασθενείς που μπορούν να ακολουθήσουν ένα πρόγραμμα στην κοινότητα. Συνοψίζοντας, το πρόβλημα είναι πολύπλοκο και όπως υπόθηκε, ένα πολύπλοκο πρόβλημα χρειάζεται και μια πολυσύνθετη παρέμβαση. Χρειάζεται μια συνδυαστική εφαρμογή προγραμμάτων αποκατάστασης. Οι μελέτες δεν είναι πολλές και πιστεύω ότι είναι και αυτό το μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά το να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα συνοψίζοντας αυτές τις μελέτες, γιατί έχουμε διαφορετικά προγράμματα αποκατάστασης, διαφορετικά εργαλεία που αξιολογούνται. Το πρόγραμμα πρέπει να είναι εξατομικευμένο. Σε αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε χώρο, ούτε μπορούμε να κάνουμε πίσω. Πρέπει να εμπλέξουμε την οικογένεια, πρέπει να εμπλέξουμε τους φροντιστές. Από τη στιγμή κιόλας που έχουμε έλλειψη προσωπικού, έχουμε έλλειψη υποδομών, θα πρέπει να τους κάνουμε συνοδοιπόρους μας σε αυτή τη διαδικασία. Θα πρέπει να οριοθετήσουμε ποιες είναι οι εξειδικευμένες εκείνες δομές που μπορούν να υποστηρίξουν την αποκατάσταση. Τι σημαίνει κατοίκον αποκατάσταση. Έχουμε στη χώρα μας κατοίκον αποκατάσταση. Υπάρχει αποκατάσταση στην κοινότητα. Σημαντικός ρόλος στο ιατρείο παρακολούθησης με στόχο τη βελτίωση ουσιαστικά της συμμόρφωσης. Όταν ο ασθενής έρχεται πιο συχνά κοντά μας, τον παρακινούμε κι εμείς να μένει πιστός στο πρόγραμμά του. Διατροφή. Δεν έχουμε δώσει τη δέουσα σημασία όσον αφορά το πόσο μπορεί η σωστή διατροφή να συμβάλλει στην αναδόμηση του μυ, ενός μυ ουσιαστικά που μοιάζει με βομβαρδισμένο τοπίο μετά την έξοδο από τη μοναδά εντατικής θεραπείας. Και θα πρέπει σταδιακά να διευρύνουμε εναλλακτικά προγράμματα αποκατάστασης, όπως είναι ο ηλεκτρονευρομυϊκός ερεθισμός, τηλεαποκατάσταση και εικονική πραγματικότητα. Οι προτάσεις μου. Θα μου επιτρέψετε που χρησιμοποίησα το σχήμα στην Αγγλική. Βλέπουμε εδώ ουσιαστικά πώς οι επαγγελματίες υγείας με την οικογένεια και τον ασθενή μπλέκονται σαν γρανάζια μιας μηχανής και χρειάζεται να υπάρχει μια συνεργασία μεταξύ τους, χρειάζεται να υπάρχει η αναγνώριση της πολυπλοκότητας του συνδρόμου, η αναγνώριση των επιπτώσεων από την παραμονή στη μοναδά εντατικής θεραπείας. Χρειαζόμαστε να κάνουμε πιο ανθρώπινες τις δομές μας. Θα πρέπει να υπάρχει παρουσία της μονάδας, θα πρέπει να βάζουμε ουσιαστικά τον ασθενή μας πάνω απ' όλα. Χρειαζόμαστε περισσότερο χρόνο μαζί του και πιστεύω ότι όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την Ειρήνη για το τόσο μια πολύ ωραία ομιλία. Η εργασία μετά τη μέθη ήταν δική της, δεν ήταν δική μου προφανώς και ήταν και η διατριβή της. Και πολύ χαίρομαι που πολλά από την διεπιστημονική ομάδα κάναν έρευνα μαζί μου και είμαι περήφανος γι' αυτό, γιατί έτσι θα προωθηθεί. Και οι διοικούντες πρέπει να φροντίσουν να διοριστούν περισσότεροι άνθρωποι των διαφόρων ειδικοτήτων και να οργανωθεί και αυτό το εξωτερικό ιατρείο, το οποίο είναι πολύ καλό και για τους νοσηλευτές. Σε πολλά μέρη της Ευρώπης, επικεφαλής του ιατρείου παρακολούθησης των ασθενών που επέζησαν τη μονάδα εντατικής θεραπείας είναι νοσηλευτές. Μακάρι να μας επιτρέψουν οι
Οι γιατροίς αυτές, σε αυτή την περίπτωση θα διαφορούν, σου το λέω εγώ. Για πολλούς λόγους. Να μην πω κακές λέξεις για τους γιατρούς. 50% παρεπαμπή για φυσικοθεραπεία. Είναι... λοιπόν, μία ερώτηση. Μπορούμε να κάνουμε μία ερώτηση. Ναι. Μία ερώτηση. Είναι, χρειάζεται γιατί, και να το ανοίξετε, γιατί... Έχω μία ερώτηση να σας κάνω. Θέλω καταρχήν από οποιονδήποτε από τους ομιλούντες και τους παρευρισκόμενους να μπορέσουν να μου πούνε δύο λόγια για το πώς μπορεί ένας νοσηλευτής να διευκολύνει την καθημερινότητα και την αποκατάσταση του ενός ασθενή που πάσχει από δυσκαταποσία και μυϊκή αδυναμία κλπ. Και εκτός από αυτό, ενώ έχω ακούσει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα, δεν έχω ακούσει εάν και κατά πόσο παίζει ρόλο η ψυχολογία του ασθενή και τι έχουμε κάνει, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς, οι νοσηλευτές, αλλά και το ιατρικό προσωπικό και όλη η διεπιστημονική ομάδα, σε επίπεδο ψυχολογίας, για να βοηθήσουμε τον ασθενή σε αυτό το επίπεδο. Νομίζω ότι ένας ασθενής με δυσκαταποσία έχει ψυχολογικά προβλήματα, τα οποία ενδεχομένως να μην τον βοηθάνε στην αποκατάστασή του και να στη βελτίωση γενικότερα της υγείας του. Ευχαριστώ. Τι μπορούμε να κάνουμε σαν νοσηλευτές, αλλά και γενικότερα όλη η ομάδα. Ευχαριστώ. Να μιλήσω Γιώργο, εγώ για την εμπλοκή του νοσηλευτή ναι, στο κομμάτι της αποκατάστασης. Σε ένα λεπτό πρέπει να απαντήσουμε. Ήταν η ολόκληρη διάλεξη και του Σιδερά και ναι. της... Γιώργο, θέλεις να πεις. Ναι, ο κύριος Σιδεράς αναφέρθηκε πάρα πολύ. Αλλά, Ειρήνη, να το κλείσω εγώ λίγο γρήγορα. Ναι. Νομίζω, με μία λέξη, είναι να μάθουμε όλοι η διεπιστημονική ομάδα στην εξατομίκευση της αντιμετώπισης κάθε αρρώστου. Κάθε άρρωστος που έχει, είτε βγαίνει από τη μονάδα, είτε είναι στον όροφο, είναι ιδιαίτερος. Και επομένως θέλει assessment, που είπε ο Γιώργος και η Ειρήνη. Θέλει μία αξιολόγηση και ύστερα να δώσει οδηγίες. Θέλεις να προσθέσεις κάτι? Όχι. Δεν σε ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ωραία.